Οπότε, έλεγα ότι θα το αποδείξω με επαγωγή στο TAF, γιατί η σχέση έχει τύπο, είναι μια επαγωγικά ορισμένη σχέση κι αυτή, που βασίζεται στη συντακτική μορφή του TAF. Οπότε, αν αποδείξω αυτό το θεώρημα για κάθε πρόγραμμα TAF, έτσι, τότε είναι εντάξει. Είναι για κάθε, σίγουρα θα ισχύει για κάθε πρόγραμμα TAF που έχει τύπο. Okay. Επειδή η συντακτική μορφή του TAF, επειδή η κατασκευή του TAF, η κατασκευή όλων των δυνατών προγραμμάτων που ανήκουν στη γλώσσα γίνεται επαγωγικά και η απόδειξη μιας ιδιότητας που θέλω να ισχύει για κάθε πρόγραμμα στη γλώσσα θα γίνει και αυτή επαγωγικά. Το σκεπτικό αυτών των αποδείξεων είναι ότι αν έχω, σκεφτείτε τον τρίτο τρόπο εδώ της κατασκευής, αν έχω μια μηχανή που παράγει και τελικά κάνει enumerate όλα τα προγράμματα, όλα τα δυνατά προγράμματα που μπορούν να γραφτούν σε μια γλώσσα, σε άπειρα βήματα, και τη συνδέσω αυτή τη μηχανή, την κάνω pipeline, με μια μηχανή που ό,τι πρόγραμμα και να της δώσω μου παράγει μια απόδειξη για αυτό το πρόγραμμα, του progress θεωρήματος, έτσι, ό,τι πρόγραμμα να της δώσω, και η πρώτη μηχανή θα κάνει enumerate όλα τα προγράμματα, το να μπορώ να κατασκευάσω τη δεύτερη μηχανή, ουσιαστικά είναι μια απόδειξη ότι μπορώ να αποδείξω για ολόκληρη τη γλώσσα, για κάθε πρόγραμμα, την ιδιότητα που θέλω. Αφού ό,τι πρόγραμμα και να της δώσω θα αποδείξει την ιδιότητα για αυτό το πρόγραμμα, η δεύτερη μηχανή, τελικά συνδεδεμένη με την πρώτη, είναι μαζί μια απόδειξη ότι το property ισχύει για όλη τη γλώσσα. Έτσι. Αυτό θα κάνω και εδώ. Θα κάνω μια επαγωγή που θα λέει ό,τι πρόγραμμα και να είναι αυτό το TAF, γιατί ξέρω όλους τους τρόπους που μπορεί να κατασκευαστεί, είναι by induction, τότε θα ισχύει αυτό το θεώρημα. Και θα το κάνω με επαγωγή, αυτή που ξέρουμε στα base cases και τα inductive cases. Έτσι. Και λέω μόνο τα base cases για να σταματήσω, ότι αν το πρόγραμμα είναι το true, έτσι, τότε ξέρω ότι έχει τύπο βασικά και είναι value. Άρα ισχύει αυτό εδώ το συνολικό statement θεωρήματος, η ιδιότητα που με ενδιαφέρει. Αν το πρόγραμμά μου είναι το false, ξέρω ότι έχει τύπο και μάλιστα αναγκαστικά θα τον πάρει με το type rule που λέγεται t-false. Έτσι, και αυτός ο τύπος αναγκαστικά θα είναι boolean, όλα αυτά τα ξέρω από το inversion. Και είναι value, γιατί το false είναι value. Και το ίδιο για το 0. Αν το πρόγραμμά μου συνολικά είναι το 0, τότε είναι value. Έτσι, και έχει και τύπο. Είναι ο t-not. Οπότε, σε αυτές τις περιπτώσεις είναι trivially true ότι θα ισχύει αυτή η ιδιότητα. Γιατί το πρόγραμμα είναι value. Έτσι. Θα κάνουμε τώρα ένα δεκάλεπτο διάλειμμα και μετά θα δούμε και τα inductive cases πώς βγαίνουν. Οκ. Ξεκινάω σιγά σιγά πάλι. Και θα κάνουμε άλλο ένα διάλειμμα μόλις μας σταματήσει πάλι το Zoom. Ωραία. Έχουμε δει λοιπόν ότι στα base cases της γλώσσας, το true, το false και το 0, το θεώρημα ισχύει trivial, δεν χρειάζεται να κάνουμε και πολλά πράγματα, επειδή είναι και τα τρία values, έτσι, και έχουν και τα τρία τύπο, είναι προφανές. Έχουμε και άλλες περιπτώσεις στη γραμματική. Και για να πάω να δείξω τη γραμματική, έχουμε το true, το false και το 0 και έχουμε άλλες 4 περιπτώσεις. Το if, το successor, το predecessor και το is 0. Έτσι. Ας πούμε τώρα, θα τις πάρουμε μία-μία. Ας πούμε ότι το πρόγραμμα αυτό που μας λέει το θεώρημα ότι δίνεται ότι αν αυτό το πρόγραμμα έχει τύπο, αν ισχύει δηλαδή αυτή εδώ η σχέση, ας πούμε ότι αυτό το πρόγραμμα έχει την συντακτική μορφή successor ενός άλλου προγράμματος TAF. Έτσι. Αν τώρα αν εφαρμόσω αναδρομικά ή μάλλον επαγωγικά
το θεώρημα αυτό στους μικρότερους όρους, στην επαγωγή μπορώ να το κάνω αυτό, έτσι. Αν έχω την επαγωγή στους ακέραιους αριθμούς και θέλω να αποδείξω ότι το θεώρημά μου ισχύει για έναν αριθμό k συν 1, το κάνω αυτό συνήθως υποθέτοντας ότι ισχύει για το k, έτσι. Οπότε το ίδιο σκεπτικό εφαρμόζω και εδώ. Αν υποθέσω στις επαγωγικές περιπτώσεις, στις περιπτώσεις που δεν είναι base cases, ότι το θεώρημα ισχύει για τα subterms του συνολικού προγράμματος, έτσι, ότι δηλαδή όλα τα subterms που θα δω αναλύοντας τις περιπτώσεις του τι μπορεί να είναι αυτό το πρόγραμμα εκτός από true, false και 0, όλες οι περιπτώσεις που θα δω έχουν subterms οι οποίοι αν έχουν τύπο τότε είναι values ή μπορούν να κάνουν step, ένα step, τότε θα προκύψει το εξής. Έτσι, και θα το υποθέσω αυτό σε όλες τις περιπτώσεις αυτές τις επαγωγικές. Αν το πρόγραμμά μου το συνολικό έχει τη συντακτική μορφή του successor ενός προγράμματος TAF, αυτό εδώ το TAF θα είναι subterm, τότε μπορώ να εφαρμόσω αυτό εδώ το θεώρημα επαγωγικά. Δηλαδή έχω υποθέσει ότι αυτό το TAF ικανοποιεί αυτό το θεώρημα. Έτσι, υποθέτω το θεώρημα για τα μικρότερα και το αποδεικνύω για τα μεγαλύτερα. Τι θα πει αυτό το TAF ικανοποιεί το θεώρημα? Θα πει ότι αν αυτό εδώ το TAF, το subterm, έχει τύπο, τότε αυτό εδώ το TAF, το subterm, είτε είναι value, είτε μπορεί να κάνει step. Έτσι. Πώς αυτό εδώ το TAF μπορώ να δείξω ότι έχει τύπο για να συμπεράνω ότι είναι value και είτε κάνει step? Θα το κάνω με το inversion lemma πάνω στο successor. Αυτό που ξέρω εγώ από τα δεδομένα είναι το successor του TAF έχει κάποιον τύπο. Το πρόγραμμά μου, έχω πει, είναι αυτό εδώ το TAF, όχι αυτό. Έτσι. Και αν το πρόγραμμά μου έχει τύπο και υποθέτω ότι το πρόγραμμά μου έχει τη συντακτική μορφή successor ενός άλλου προγράμματος TAF. Αλλά στην υπόθεση είναι ότι το successor του TAF, επομένως, έχει κάποιο τύπο. Από το inversion lemma μπορώ να συμπεράνω ότι ο μόνος τρόπος ένα πρόγραμμα που έχει τη συντακτική μορφή του successor να έχει τύπο είναι να τον έχει πάρει με το type rule που κάνει type το successor. Που σημαίνει ότι για να τον έχει πάρει αυτόν τον τύπο θα πρέπει να ισχύουν τα premises του TAF successor. Έτσι. Τι λένε αυτά τα premises? Ότι αν το πρόγραμμα για να έχει το πρόγραμμα successor TAF τύπο, τότε αυτός ο τύπος θα είναι σίγουρα TNAT, natural number, και το TAF αυτό θα έχει και αυτό τύπο, μόνο του θα έχει τύπο natural number. Είναι εδώ. Έτσι. Το TAF successor, το successor του TAF για να έχει τύπο, αναγκαστικά αυτός ο τύπος θα είναι natural number και μάλιστα θα πρέπει και το TAF να έχει τύπο και να είναι natural number. Δεν υπάρχει κανένας άλλος κανόνας που δίνει τύπο σε προγράμματα της συντακτικής μορφής successor. Okay. Οπότε με το inversion lemma αυτό παίρνω αυτό που θέλω και εφαρμόζω επαγωγικά το θεώρημα, δηλαδή σε κάτι μικρότερο. Έτσι, υποθέτω ότι ισχύει σε όλα τα μικρότερα. Οπότε θα πάρω το conclusion του θεωρήματος εντός εισαγωγικών δωρεάν. Τι είναι αυτό το conclusion? Είναι ότι αυτό το μικρότερο TAF, αφού έχει τύπο, τότε είτε είναι value και δεν κάνει step άλλο, αλλά είναι value, έχει τελειώσει η εκτέλεσή του, είτε μπορεί να κάνει step σε ένα ταυτόνος. Παίρνω τώρα αυτά εδώ και συνθέτω την απόδειξη για το μεγαλύτερο ως εξής. Αφού το successor του TAF είναι το συνολικό μου πρόγραμμα και το TAF είτε είναι value είτε θα κάνει step, έτσι, τότε αν το TAF αυτό είναι value, τότε έχω ένα value που έχω αποδείξει πριν με το inversion lemma ότι έχει τύπο TNAT. Έτσι. Άρα, από τον ορισμό του value και το successor ενός πράγματος που είναι value και μάλιστα έχει τύπο TNAT, δηλαδή είναι numerical value, είναι και αυτό value. Άρα αποδεικνύω ότι είμαι στην περίπτωση ότι είναι value. Αν το TAF είναι value, το successor του TAF είναι και αυτό value. Αν τώρα το TAF αυτό κάνει step σε ένα ταυτόνος,
τότε και το συνολικό πρόγραμμα, το successor του TAF, θα κάνει step στο successor του TAF τόνος, γιατί αν πάω στους κανόνες που ορίζουν τον interpreter, θα δω ότι το successor ενός προγράμματος που μπορεί να κάνει step, κάνει και συνολικά step. Έτσι, μπορώ να κάνω step μέσα στο successor. Αυτό είναι ο κανόνας όχι του type system, αλλά του interpreter πλέον, του step function. Έτσι. Μπορώ να πάρω αυτήν εδώ τη σχέση και να εφαρμόσω τον αντίστοιχο κανόνα του ορισμού της σχέσης step και να φτιάξω αυτήν εδώ τη σχέση. Έτσι. Θα έχει αυτό για premise. Αφού το πήρα από την αναδομή του θεωρήματος, το χρησιμοποιώ για να φτιάξω το συνολικό και τελείωσα. Ξέρω ότι αν το πρόγραμμα successor του TAF έχει τύπο, τότε είναι value ή θα κάνει step. Το predecessor θα κάνω ακριβώς το ίδιο. Το γράφω λίγο πιο αναλυτικά εδώ. Από το inversion ξέρουμε ότι αυτό το subterm έχει τύπο και μάλιστα είναι not. Εφαρμόζω αναδρομικά το θεώρημα που μου λέει ότι είτε είναι value, είτε μπορεί να κάνει step. Αν είναι value, δεν μπορεί να είναι το true ή το false value, αναγκαστικά θα είναι κάποιο άλλο value. Έτσι, είτε το 0, είτε κάποια σειρά από successor του 0. Έτσι, γιατί το true και το false δεν μπορεί να έχουν τύπο not. Οπότε, αν έχω το predecessor του 0, τότε ξέρω ότι κάνει step στο 0, άρα κάνει step. Αν έχω το predecessor ενός successor, τότε ξέρω ότι θα κάνει step το ίδιο το value και θα ακυρωθεί το predecessor με το successor, άρα πάλι μπορεί να κάνει step. Άρα, ό,τι είδος natural number value και να είναι, μπορεί να κάνει step στη μία ή στην άλλη περίπτωση. Έτσι. Αν δεν είναι value, τότε μπορεί να κάνει step, μου λέει το άλλο case. Έτσι. Οπότε μπορεί να κάνει step και το συνολικό. Δηλαδή σε κάθε περίπτωση, και μπορεί να έχω κάμποσες περιπτώσεις, αναλύω αυτά που ξέρω, εφαρμόζω επαγωγικά το θεώρημα και προκύπτουν κάποιες περιπτώσεις οι οποίες αποδεικνύονται. Άρα ισχύει σε κάθε περίπτωση αυτό το θεώρημα για τις συντακτικές μορφές predecessor του TAF. Και ας πούμε ότι το κάνω τώρα και για όλα τα υπόλοιπα cases, και για το is0 και για το if. Έτσι. Τότε συνολικά, επειδή ο μόνος τρόπος να έχει παραχθεί το TAF είναι με ένα από αυτά τα cases, και εγώ απόδειξα ότι με όποιο τρόπο και να έχει παραχθεί το TAF, αν υποθέσω ότι ισχύει για τα subterms του το θεώρημα, τότε θα ισχύει και γι' αυτό. Από επαγωγή, έτσι, ξέρω ότι απέδειξα συνολικά επαγωγικά ότι θα ισχύει για κάθε TAF αυτό το θεώρημα. Είναι το ισοδύναμο, είπαμε, με το να περιγράφω έναν αλγόριθμο που όποιο προγραμματάρχη να του δώσεις θα φτιάξει μια απόδειξη αυτού του θεωρήματος. Και αφού μπορώ να κάνω enumerate όλα τα προγράμματα TAF που ανήκουν στη γλώσσα, τότε και μπορώ να φτιάξω μια απόδειξη για το καθένα, τότε μπορώ να συμπεράνω ότι αποδεικνύεται για όλη τη γλώσσα. Okay. Ωραία. Αυτό είναι το πρώτο μισό της απόδειξης του soundness, της συνέπειας. Έτσι. Το δεύτερο μισό είναι αυτό που λέμε preservation. Ότι δηλαδή, αν ένα πρόγραμμα έχει τύπο και είναι δεδομένο ότι κάνει και step, είμαι δηλαδή στη δεύτερη περίπτωση του progress θεωρήματος, που μου λέει ότι είτε θα είναι value είτε θα κάνει step. Εδώ λέω τώρα, αν έχει και τύπο και κάνει και step, σίγουρα για τα προγράμματα που κάνουν step δηλαδή, λέει το preservation ότι και μετά το step, το πρόγραμμα που θα προκύψει, θα έχει τον ίδιο ακριβώς τύπο. Αν το αποδείξω αυτό και τα βάλω μαζί, μου δίνει το soundness θεώρημα. Γιατί αν κάνω ένα βήμα και διατηρώ τον τύπο μου, τότε θα ισχύει το progress και για αυτή την κατάσταση. Γιατί εδώ έχει τύπο το πρόγραμμα μετά από ένα βήμα. Που σημαίνει ότι μπορεί να κάνει άλλο ένα βήμα ή τερμάτισε. Έτσι. Άρα μπορώ να το γενικεύσω για άπειρα βήματα. Θα μπορεί να κάνει όσα βήματα θέλει μέχρι να γίνει value ή να τρέχει για πάντα. Έτσι. Εδώ τώρα θα κάνω μια διαφορετική επαγωγή για να το αποδείξω αυτό. Μπορώ να κάνω επαγωγή όπως έκανα την επαγωγή στις συντακτικές μορφές, δηλαδή στη γραμματική του TAF. Έτσι. Μπορώ να κάνω επαγωγή όχι πλέον στις συντακτικές μορφές του TAF, αλλά στις συντακτικές μορφές του βελάκι. Μπορώ να κάνω επαγωγή πάνω σε μια σχέση.
Γιατί ό,τι είναι η σχέση ανήκει στη γλώσσα, είναι και η σχέση βελάκι. Είναι μια επαγωγικά ορισμένη σχέση σε ένα επαγωγικά ορισμένο σύνολο. Έτσι. Οπότε αντί να κάνω πάνω στο ταφ, που εννοείται η σχέση ταφ ανήκει στη γλώσσα, κάνω πάνω στη σχέση ταφ βελάκι ταφ τόνος. Δηλαδή, και αυτή η σχέση έχει παραχθεί με επαγωγή. Είναι μια μηχανή που κάνει enumerate όλα τα πιθανά steps. Έτσι. Που κάνει βέβαια case analysis πάνω στο TAF. Είναι όλα τα inference rules που ορίζουν τον interpreter, τη σχέση βελάκι. Αν για κάθε ένα από αυτά αποδείξω αυτό εδώ το θεώρημα, τότε θα ισχύει, επειδή αυτοί οι τρόποι να κάνει step, το πρόγραμμα, τα inference rules του small step semantics, είναι ο μόνος τρόπος να κάνει step, έτσι, the smallest relation defined. Αν το αποδείξω για κάθε ένα από αυτά τα cases, τότε θα ισχύει για κάθε σχέση βελάκι. Γιατί ακριβώς η σχέση βελάκι παράγεται και αυτή επαγωγικά. Έτσι. Και δίνω ένα παράδειγμα ως εξής. Θα πάρω έναν τους κανόνες που ορίζουν τη σχέση βελάκι και η πρώτη είναι, ας πούμε, το base case. Είναι αυτοί που είναι αξιώματα, δεν έχουν premises με άλλες σχέσεις βελάκι. Δηλαδή, το πρώτο που ξέρω είναι ότι το is0 του 0 θα κάνει step σε true. Δεν θα κάνει evaluate κάποιο subterm πρώτα. Έτσι. Αυτό είναι σαν να λέμε ένα αξίωμα της σχέσης βελάκι. Ας πούμε, παίρνω αυτό ότι έστω ότι το πρόγραμμα που κάνει step με αυτόν τον τρόπο. Έτσι. Ξέρω ότι έχει και τύπο. Το is0 του 0 θα έχει κάποιο τύπο. Το is0 του 0 για να έχει κάποιο τύπο θα πρέπει αναγκαστικά να είναι bool. Και όχι μόνο, αλλά και το 0 να έχει τύπο nat. Έτσι. Γιατί άμα πάω εδώ στο type system, ο μόνος τρόπος η συντακτική μορφή 0 να έχει τύπο είναι να έχει τύπο bool. Και με αυτόν τον κανόνα. Δεν υπάρχει άλλος κανόνας που να δίνει τύπο στη συντακτική μορφή 0. Και μάλιστα και το taf θα πρέπει να έχει τύπο nat, αλλιώς δεν θα μπορούσε να έχει εφαρμόσει ούτε αυτό. Έτσι. Okay. Άρα ξέρουμε ότι το συνολικό is0 του 0 έχει τύπο bool. Τι μας λέει ο interpreter στην περίπτωση που είμαστε, ότι έστω ότι το πρόγραμμά μου είναι αυτό και κάνει step έτσι, μας λέει ότι θα κάνει step σε true, που και αυτό έχει τύπο bool. Έτσι, είναι ένα value που ο μόνος τύπος που μπορεί να το αποδώσει είναι ο bool. Και είναι και μοναδικός ο κανόνας που το κάνει, γιατί είναι συνταξιτρίκο. Και αυτό εδώ το is0 του 0 που έχει τύπο bool και αυτό το true που έχει τύπο bool έχουν τον ίδιο τύπο. Άρα το απέδειξα το θεώρημα. Αν έχω ένα πρόγραμμα που έχει τύπο και κάνει και step, τότε μετά το step θα έχει τον ίδιο τύπο. Ναι, τον έχει. Δεύτερη περίπτωση. Έστω ότι αυτή η σχέση βελάκι, δηλαδή έχω ένα πρόγραμμα που κάνει step και αφού κάνω induction εδώ, θα κάνω case analysis στους τρόπους που κάνει step. Έτσι. Έστω ότι ο τρόπος που κάνει step είναι αυτός εδώ ο κανόνας του interpreter. Το is0 του taf θα κάνει step στο is0 του taf τόνους. Έτσι. Για να έχει εφαρμοστεί αυτός ο κανόνας για να κάνει step, τότε αναγκαστικά πρέπει να ισχύει και το premise του, αλλιώς δεν θα μπορούσε να έχει εφαρμοστεί. Έτσι. Οπότε το taf κάνει step στο taf τόνους. Είναι σαν inversion λίμμα πάνω στη σχέση βελάκι του interpreter. Επίσης, από το inversion λίμμα του type system, ξέρω ότι το is0 του taf έχει κάποιο τύπο. Ο μόνος τρόπος, ο μόνος κανόνας που δίνει τύπους σε προγράμματα με τη συντακτική μορφή 0 είναι αυτός εδώ. Έτσι. Και δίνει μόνο τον τύπο bool. Άρα αυτός εδώ ο τύπος είναι αναγκαστικά bool. Έτσι. Και επίσης το subterm θα έχει τύπο nat. Γιατί αλλιώς δεν θα είχε εφαρμοστεί καν αυτός ο κανόνας και δεν θα είχε τύπο. Αλλά ξέρω ότι έχει τύπο. Έτσι. Οπότε με το inversion στα types παίρνω και το ότι το subterm taf έχει τύπο nat. Ωραία. Τώρα μπορώ να εφαρμόσω όλο αυτό το θεώρημα επαγωγικά σε κάτι μικρότερο. Έτσι. Ξέρω δηλαδή ότι έχω ένα taf που έχει τύπο nat από το inversion στο type system και από το inversion στο interpreter ξέρω ότι αυτό το taf κάνει step στο taf τόνος μόνο του. Γιατί αλλιώς δεν θα ήμουν στο case αυτό, η 0 του taf πάει στο 0 του taf τόνος. Έτσι. Taf τόνος. Ωραία. Άρα έχω και το πρώτο if condition και το δεύτερο. Άρα μπορώ να συμπεράνω το τρίτο. Τι λέει αυτό? Ότι αυτό το ταυτόνος που είναι μέσα στο is0
θα έχει και αυτό τύπο NAT. Έτσι, να το. Και αφού θα έχει και αυτό τύπο NAT και κάνει και step, έτσι, μπορώ να εφαρμόσω τον κανόνα που λέει ότι αν ένα πρόγραμμα, ένα μικρότερο πρόγραμμα, ταυτόνος, έχει τύπο NAT, τότε το E0 του ταυτόνος αυτού θα έχει τύπο bool. Τον κανόνα που έκανα deconstruct πριν, τώρα θα τον κάνω reconstruct, αλλά για το καινούριο πρόγραμμα. Έτσι. Που αυτό το bool όμως, μόλις έδειξα ότι είναι το ίδιο με τον αρχικό τύπο που είχε το input πρόγραμμα, το E0 του TAF. Οπότε μετά από ένα step, το E0 του TAF θα έχει πάει στο E0 του ταυτόνος και τον τύπο που είχε το E0 του TAF πριν να κάνει step, θα έχει και μετά που θα κάνει step. Άρα ισχύει το θεωρούμε και σε αυτή την περίπτωση. Έτσι. Το ίδιο μπορώ να το κάνω για όλες τις περιπτώσεις που κάνει step ένα πρόγραμμα. Έτσι. Αν το κάνω και αυτό, θα αποδείξω ότι και μετά το step θα έχουν όλοι τύπο. Okay. Και τώρα θα τα βάλω μαζί. Θα φτιάξω δηλαδή ένα θεώρημα ότι το type system μου είναι sound. Δηλαδή, αναγνωρίζει ένα υποσύνολο της γλώσσας, τα well-typed προγράμματα, και μάλιστα από το progress και το preservation θα μπορώ να αποδείξω ότι όλο το άπειρο σύνολο των well-typed προγραμμάτων είναι υποσύνολο των well-formed προγραμμάτων. Δηλαδή, κανένα από τα well-typed προγράμματα δεν πρόκειται να κολλήσει με τον interpreter. Όλα θα εκτελούνται μέχρι να γίνουν value ή για πάντα. Έτσι. Που λέει το εξής. Αν ένα πρόγραμμα έχει τύπο, τότε είτε θα κάνει κάποιον αριθμό από βήματα και θα πάει σε ένα value που πάντα υπάρχει αυτό το value, είτε δεν θα κάνει terminate, θα τρέχει για πάντα, αλλά δεν θα κολλήσει. Έτσι. Ωραία. Αυτό είναι ο τρόπος που κοιτάμε τα type systems και που σκεφτόμαστε για τα type systems ή που ελέγχουμε τα type systems. Αν και αυτό το type system που είδαμε σήμερα και που κάναμε αυτή το sketch απόδειξης, ίσως να κάνουμε και τα υπόλοιπα cases, αν έχουμε χρόνο, είναι για μια γλώσσα που κάνει πάντα terminate. Οπότε το doesn't terminate εδώ πέρα δεν τερματίζει, γιατί στη γλώσσα αυτή της απλής αριθμητικής που είδαμε, δεν υπάρχει καμία περίπτωση ένα πρόγραμμα να τρέχει για πάντα. Δεν υπάρχουν προγράμματα που τρέχουν για πάντα. Και μάλιστα και αυτό μπορώ να το αποδείξω με induction. Και το induction αυτό να μοιάζει λίγο και με την επαγωγή που ξέρουμε από τους ακέραιους, από τους φυσικούς αριθμούς. Όπου μπορώ να αποδείξω ότι ό,τι και να κάνει αυτό το πρόγραμμα, θα μειωθεί το μήκος του κάθε term. Έτσι. Θυμάστε το μέγεθος ενός term είναι το πόσους κόμβους έχει το abstract syntax tree. Αν ελέγξετε όλο τον interpreter, όλους τους κανόνες του small step, για αυτή τη γλώσσα, στην προηγούμενη διάλεξη, θα δείτε ότι κάθε φορά που κάνει step, μικραίνει το size. Έτσι. Οπότε, αν κάθε φορά που κάνει step μικραίνει το size, το ελάχιστο size είναι το 0, τότε κάθε πρόγραμμα που έχει ένα size, τελικά θα τερματίσει, θα φτάσει κάπου που δεν κάνει step. Έτσι. Θα φτάσει σε ένα value, στο size 1. Οπότε αυτή η γλώσσα πάντα τερματίζει. Αλλά την ίδια απόδειξη μπορούμε να την κάνουμε και για γλώσσες που δεν τερματίζουν με τη γενική της μορφή εδώ πέρα, ότι είτε θα πάει σε ένα value, είτε δεν τερματίζει. Αλλά σίγουρα δεν θα κολλήσει. Έτσι. Ωραία. Την ίδια αυτή απόδειξη θα προσπαθήσουμε να την κάνουμε την άλλη φορά για το lambda calculus, που είναι μια Turing complete γλώσσα, δεν είναι η απλή αριθμητική. Έτσι. Και εκεί πέρα οι ενδιαφέρουσες περιπτώσεις είναι τι γίνεται όταν έχω function types, τι γίνεται όταν έχω variables και τι γίνεται όταν το πρόγραμμά μου κάνει step, αλλά το step function δεν είναι πάρα πολύ απλό, έχει substitution, που είναι ο τρόπος που κάνει step η lambda calculus. Έτσι. Ωραία. Ωραία, και μας έμεινε και χρόνος. Οπότε, αφού μας έμεινε χρόνος, θα πάμε και θα δούμε και τα υπόλοιπα cases του progress και του preservation και μάλιστα θα τα δούμε και στον πίνακα λίγο πιο αναλυτικά. Έτσι. Και θα πούμε και 2-3 λεπτομέρειες παραπάνω.
Κάνω ένα διάλειμμα τώρα και μάλιστα θα κάνω και restart το Zoom για το τελευταίο όσο χρόνο μείνει. Έτσι. Και συζητάμε και τι απορίες έχετε.